Σήμερα είναι 30 Απριλίου και ήρθαμε με την κόρη μου, με τη Μαρίνα και με τη φίλη της, τη Σαμπρίνα και με το γιο της σε ένα πάρκο. Μαρίνα, πώς λέγεται το πάρκο? Keukenhof. Είναι πάρκο με λουλούδια, έκθεση λουλουδιών. Κοντά στη Χάγη. Κοντά στη Χάγη είναι, στην Ολλανδία. Και βλέπετε πόσο κόσμο υπάρχει εδώ, κόσμος. Έρχονται από παντού, Γερμανία, Βέλγια, Πολωνία, Γαλλία, Φινλανδία. Δεν ξέρω, δεν μπορώ να σας πω και από πού έρχονται. Έχω δει τόσα αυτοκίνητα με γκρουπ, λεωφορεία. Εδώ είναι οι τουλίπες, αλλά οι τουλίπες αρχίζουν και τώρα περνάει το σεζόν. Θα προσπαθήσω να σας δείξω διάφορα λουλούδια που έχει εδώ. Εδώ κοιτάξτε τι ομορφιά, μιλάμε για ομορφιά. Είναι φανταστικά. Και αυτά είναι τουλίπες, όλο τουλίπες είναι. Διάφορα χρώματα. Εδώ είναι μαύρες τουλίπες. Μαύρες τουλίπες. Τι όμορφα, Χριστέ μου. Απίστευτα, τι μπορεί η φύση να βγάλει. Χρώματα, μιλάμε για χρώματα. Κίτρινα, πορτοκαλί, άσπρα. Πολύ ωραία, κοιτάξτε. Δηλαδή εγώ φανταζόμουν ότι υπάρχουν τόσα είδη τουλίπες, αλλά τόσα διάφορα, όμορφα. Πολύ όμορφα. Και από εδώ, και από εδώ, και από εδώ. Και εδώ. Посмотри, вот эти вот какие. Κοιτάξτε. Απίστευτα. Και αυτά. Πολύ όμορφα. Πόσο αγάπη πρέπει να έχει ο άνθρωπος να μπορέσει να φτιάξει τέτοια ωραία έκθεση. Κοιτάξτε. Και αυτά τα κόκκινα, τα ροζ. Αυτά τώρα που έχουν ανοίξει πολύ μου θυμίζουν και τη παπαρούνα, τα λουλούδια. Κοίτα τι μέγεθος που έχει. Πόσο τεράστια είναι. Πολύ τεράστια και όμορφα. Είναι αυτό. Και εκείνα τα τουλουπάκια, κοίτα πως είναι. Τόσο μέγεθος. Κοίτα. Ναι. Κάτι χρώματα, απίστευτα χρώματα. Θέλω να σταματήσω το βίντεο και δεν μπορώ. Κοιτάξτε τι γίνεται εδώ. Κοίτα πως είναι. Άρε Βόβα, πού είσαι? Πού είσαι Βλαντίμιρε, να αρχώσουν αυτή την εποχή. Κοιτάξτε. Και μ' αρέσει αυτό εκείνο. Πολύ ωραία. Κάτι χρώματα. Απίστευτα χρώματα. Πολύ όμορφα. Κοιτάξτε. Τι κόπο. Τι μπορεί το χέρι του άνθρωπου να φτιάξει. Πολύ όμορφα. Τα πουλιά, Μαρίνα. Όμορφα, πολύ όμορφα. Τα κίτρινα είναι, δεν ξέρω, θαύμα. Με πόση αγάπη τα φτιάχνουν αυτά. Τι κόπος είναι. Τι κόπο, πολύ αγάπη. Για να φτιάξεις αυτό το πράγμα το όμορφο, χρειάζεται πάρα πολύ αγάπη. Κοίτα, το μέγεθος είναι όλη η παλάμη μου. Όλη η παλάμη μου είναι το μέγεθος του λουλουδιού. Ευχαριστώ Μαρίνα που με έφερες εδώ.
και κατσικάκι. Κοιτάξτε τι λουλούδια. Και τι μέγεθος, τι μέγεθος. Αυτά κοιτάξτε. Θαύμα, θαύμα. Θαύμα της φύσης. Πολύ όμορφα. Όλα με τη σειρά, με τα χρώματα. Εδώ δουλεύουν οι άνθρωποι, οι εργαζόμενοι. Μαζεύουν τα αποξεραμένα, τα φύλλα. Εδώ ο κόσμος βγάζει φωτογραφίες. Οι άλλοι ηλιάζονται στον ήλιο, κάθονται. Πάρα πολύ όμορφα. Πάρα πολύ όμορφα. Ευχαριστώ Θεέ μου. Τουλάχιστον έχει τόση ομορφιά στον κόσμο και οι άνθρωποι μπορούν να τα βλέπουν αυτά. Κίτρινα, άσπρα, ροζ, μαύρα, μπορντό, πολύχρωμα. Με συνδυασμό το κάτω. Το κάτω. Και πάνω στο ποταμάκι υπάρχει και ένας ανημόμπιλος, δεν ξέρω πώς σωστά να το πω, που ο κόσμος ανεβαίνει πάνω, κάνουν φωτογραφίες. Πολύ όμορφα. Εδώ η βάρκα στις ορχιδέες. Δεν ξέρω, εδώ τέτοια λουλούδια δεν έχω ξαναδεί στη ζωή μου. Δεν έχω ξαναδεί. Δεν έχω ξαναδεί. Είναι κάτι απίστευτα πράγματα, απίστευτα. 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 Εδώ. Και αυτά. Ναι, αρχιδέες. Κοίτα, κοίτα, κοίτα. Θαύμα της φύσης, Πολύ ομορφιά, Χριστέ μου. Λες και κάποιος πήγε και με τα χέρια του τα είχε φτιάξει αυτά τα λουλούδια όλα. Και αυτές εδώ είναι τουλίπες. Βλέπετε. Τουλίπες. Δεν ξέρω. Ναι, ναι. Δεν φαίνεται να είναι στο σχήμα σαν τουλίπα, αλλά είναι τουλίπα. Το κάνουν και δίπλα με το πολύ έτσι, πολύ ωραίο. Δεν ξέρω τι χρώμα είναι αυτό. Θαλασσινό, δεν είναι θαλασσινό. Μπλε. Ναι, εδώ άλλο χρώμα. Ναι, εκεί ήταν ροζ με άσπρο, εδώ είναι κόκκινο με κίτρινο. Φανταστικός συνδυασμός. Και είπα δεν θα βγάλω άλλο, αλλά δεν αντέχω, το χέρι μου πάει ξανά. Τουλίπα. Ομορφιά, ομορφιά, ομορφιά. Και αυτό τώρα, κοίτα. Και αυτό τουλίπα. Πω. Και εκεί η μαύρη τουλίπα. Πω. Πολύ όμορφα. Πολύ όμορφα.
Δεν φαίνεται, από εδώ δεν φαίνεται καλά. Αλλά από τα λουλούδια έχουν φτιάξει μία τουλίπα. Απλώς δεν φαίνεται καλά από εδώ. Είναι λίγο μακριά. Τι ομορφιά, Χριστέ μου, Χριστέ μου. Πολύ ωραία. Τα έχουν φτιάξει τόσο όμορφα. Τόσο ωραία. Τι ωραία, όμορφα. Η πάπια με τα παπάκια. Εντάξει, τα παπάκια τα μικρούλικα.